εργασία τα οποία κατεβάζουν από το Ιντερνετ. Το πώς θα κατεβάζουν και αυτά δεν είναι της παρουσής. Εμείς αυτό που θα δούμε τώρα είναι πώς στείλουμε λίγο το Gtranslator, που είναι το πρόγραμμα που μεταφράζουμε στο GNOME, και σε λίγο θα σας δείξει και ο Κώστας πώς στείλεται το Localize, το KD αντίστοιχα, για να κάνουμε τα πράγματα. Στο Gtranslator, όταν το ανοίξουμε στις προτιμήσεις, θα δούμε λίγο στα προφίλ. Στο προφίλ εδώ πέρα τι πρέπει να βάλουμε. Πρέπει να βάλουμε βασικά το όνομά μας και την διεύθυνση ηλεκτρονικής αλληλογραφίας, τις οποίες όταν κάνουμε τις αλλαγές στο αρχείο της μετάφρασης, παίρνουν αυτά επάνω στο αρχείο, έτσι ώστε να αναγνωρίζει κάποιος ότι έχουμε κάνει εμείς αυτή τη δουλειά. Τώρα, σιγά μου τον ενδιαφέρει αυτό να κάνουμε αυτή τη δουλειά. Είναι απλά ένα σημείο το οποίο εμφανίζεται λοιπόν σαν credit στη συγκεκριμένη μετάφραση. Σαν γλώσσα ορίζουμε τα ελληνικά σύγχρονα. Αυτά τα δύο παίρνουν αυτόματα. Είναι το L από τα ελληνικά, το UTF-8 και το 8 bits παίρνουν αυτόματα. Και πλέον πρέπει να βάλουμε και εδώ πέρα μια ηλεκτρονική αλληλογραφία ομάδα. Εμείς χρησιμοποιούμε την openSUSE Pavla, translation, Pavla L, παπάκι, openSUSE.org. Εδώ δεν φαίνεται ολόκληρο. Και επιπλέον, από κάτω, θα δείτε. Φαίνεται. Αυτό εδώ πέρα είναι μορφές πληθυντικού. Αυτό εδώ πέρα πρέπει να το βάλουμε έτσι όπως το βλέπετε. Είναι για να ορίζουμε τις μορφές πληθυντικού πάνω στο αρχείο που χρησιμοποιούμε, που μεταφράζουμε. Λοιπόν, τώρα να ανοίξουμε λίγο ένα αρχείο να δούμε πώς είναι περίπου η μορφή του. Όπως σου είπε, πάντα, όπως σου είπε, πάντα, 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 όπως σου είπε, πάντα, translation, πάντα, έτσι. Παπάκι, τι έχεις σου είσαι. Παπάκι, όπως σου είσαι, τελείω ένα όρο. Πάμε, ξέρω εγώ, στο webcast, το οποίο μεταφράζουμε τώρα, να τελευταίνουμε τον Κώστα. Το αρχείο είναι, έχει αυτή τη μορφή. Λοιπόν, λίγο να δούμε το παράθυρο τώρα, όπως πάει. Εδώ εμφανίζεται όλο το έργο, η κατάσταση, δηλαδή αν είναι μεταφρασμένο ή αν είναι μεταφρασμένο, αλλά δεν είναι σίγουρο ότι είναι αυτή η μετάφρασή του και μας λέει ότι πρέπει να την κοιτάξουμε. Εκείνο το σημαντάκι, το κόκκινο, σημαίνει ότι δεν είναι μεταφρασμένο, πρέπει να το μεταφράσουμε. Έτσι, εδώ πέρα είναι ολόκληρη λίστα. Εδώ πέρα στα κάτω παράθυρα εμφανίζει τι είναι οι αγγλικές λέξεις, τις αγγλικές λέξεις τέλος πάντων, και κάτι που μεταφράζουμε εμείς, γράφουμε αυτό που θέλουμε να μεταφράσουμε. Αυτός είναι ο τρόπος, πάρα πολύ εύκολα, που μπορούμε να ξεκινήσουμε να μεταφράζουμε τη διανομή. Μεταφράζουμε κάτι μέχρι κάτω, έτσι. Στη συνέχεια το σώζουμε και το αποστέλνουμε στον υπεύθυνο το μεταφράσεις. Σε εμάς είναι ο Κώστας ο Κουβάλλας. Το στέλνουμε εκεί και αυτός το ανεβάζει πάνω στο σύστημα. Είναι ο Κώστας, μπορούμε να κατεβάσουμε και εγώ και ο Κώστας. Συγκεκριμένα από τι είναι αυτό, είναι ας πούμε ένα πρόγραμμα, μια εφαρμογή και μέσα είναι όλα αγγλικά και εξού μεταφράζονται τα ελληνικά. Το συγκεκριμένο το πράγμα τώρα που άνοιξε είναι το webcast. Το έχει κάνει ο Κώστας, το έχει κάνει, το έχει ξεκινήσει ο Κώστας βασικά. Μπορεί να σα πω πολύ περισσότερα από ό,τι εγώ. Είναι πώς είναι το guest, δεν ξέρω αν το γνωρίζετε, το guest, αλλά η διαχείριση γίνεται μέσω δικτύου. Σωστά. Το θέμα είναι όχι, αλλά το πρόγραμμα. Αυτό που μεταφράζουμε τώρα είναι μερικά στις 6 προγράμματος. Δηλαδή, όταν σου πέσει αυτά τα μενού, ήταν λάθος και αυτά τα πράγματα. Δηλαδή, αυτό σου πετάει error. Μεταφράζοντας, σου πετάει λάθος. Το εντάξει, όλες αυτές τις λέξεις. Γι' αυτό είναι κάτι πολύ εύκολο. Είναι κάτι πάρα πολύ εύκολο για να ασχοληθεί κάποιος. Έχει πολύ λίγα δύσκολα σημεία. Αλλά γι' αυτό έχουμε φτιάξει μεταφραστική μνήμη, που δεν είναι μεταφραστική μνήμη, είναι λεξιλόγιο κοινότητας, έτσι ώστε οτιδήποτε μεταφράζουμε πάνω στη διανομή, σε κάποιες φάσεις που είναι λίγο περίεργα τα πράγματα, να το μεταφράζουμε όλοι το ίδιο. Έτσι ώστε να πετύχεις κάτι μια-δύο φορές, μετά να μπορείς να καταλάβεις τι είναι, ακόμα και αν είσαι χρήστης δηλαδή, να μπορείς να καταλάβεις πάνω σε τι μιλάει. Το συγκεκριμένο όμως κατά βάση βοηθάει μόνο σε εφαρμογές ή μπορεί να κάνεις κι άλλο. Το web. Αυτό είναι η εφαρμογή webcast. Εμείς τώρα μεταφράζουμε την εφαρμογή webcast.
υπάρχει το JAS, μπορείς να αναφέρεις το JAS, μετά υπάρχουν τα άλλα τα αρχεία της διανομής, τα SCA, που τα αρχεία της διανομής, αλλά πώς ξέρεις. Άλλο αυτό που μεταβάζουμε στο μεσούσι και άλλο το γραφικό σου περιβάλλον. Το γραφικό σου περιβάλλον το μεταφράζουν άλλοι. Δηλαδή αν είσαι γνώμ, αυτό μεταβάζουν το γνώμ. Ό,τι έχει να κάνει με το γραφικό περιβάλλον, μεταφράζουν τα παιδιά που μεταφράζουν το γνώμ. Γι' αυτό και για αυτούς τους λόγους και... Συνεργαζόμαστε και όλοι. Ναι, εμείς μεταβάζουμε το μεσούσι για παράδειγμα. Εγώ μπορώ να μεταφράσω και λίγο KDE ή μπορώ να συνεργαστώ με ανθρώπους που μεταφράζουν KDE. Δηλαδή θα κατεβάσω τη μεταφραστική μνήμη του KDE για να δω, να χρησιμοποιήσω τα πράγματα παρόμοια. Αυτό που ρωτάω γενικά είναι το Gtranslator κάθεται ας πούμε μόνο σε πρόγραμμα που μπορώ να βάλω ένα κείμενο αρχείο και να το πάω πάλι την μετάφραση. Μεταφράζει τα PO αρχεία τα οποία χρησιμοποιούνται από τις διανομές και αυτό είναι, μεταβάζει δηλαδή αυτά που χρησιμοποιούνται. Ναι, PO αρχεία. Δεν είναι τίποτα άλλο αυτό. Όχι. Από όσο ξέρω. Βασικά δεν ξέρω. Ουσιαστικά το χωρίζει σε πρόταση-πρόταση, μεταφράζει πρόταση-πρόταση. Ωραία, θες να ξεκινήσεις με το Localize. Αν δεν έχετε κάποια άλλη ερώτηση. Λοιπόν, αυτό είναι το Localize. Τώρα. Το Localize ρυθμίζεται εξίσου εύκολα όπως και το Gtranslator. Λοιπόν, είναι ήδη μεταφρασμένο. Ορίστε. Το είναι ήδη μεταφρασμένο. Όχι, εδώ είναι κάτι το οποίο δουλεύω αυτή τη στιγμή. Α. Είναι ένα. Όχι, πάνω λέω ότι την πάρει και τα λοιπά, αλλά είναι ελληνικά. Το πάω δύο μετά. Ναι, αυτό έχει να κάνει με αυτού που μεταφράζουν από τώρα. Λοιπόν, τώρα πώς ρυθμίζεται το Localize. Το Localize, οι βασικές του ρυθμίσεις είναι πηγαίνουμε στο έργο, κάνουμε ρύθμιση έργου, ID default, γλώσσα προορισμού, γράφουμε τη γλώσσα στην οποία θα μεταφράσουμε, λίστα αλληλογραφίας, εδώ γραμμικά μπαίνει αυτή που προστάθησε ενώ στο στενία έργο, δεν το έχω ρυθμίσει για κάποιο λόγο. Ριζικός φάκελος, είναι ο φάκελος στον οποίο πηγαίνουν τα αρχεία, εγώ αυτή τη στιγμή τα έχω λίγο προβλημένα γιατί δεν ανεβάζω από εδώ τα αρχεία, εγώ τα μεταφράσω από τον υπολογιστή και θα ανεβάζω από τον υπολογιστή σου, οπότε δεν είναι και πολύ σωστά ρυθμισμένα. Λοιπόν, και μετά πηγαίνει στις ρυθμίσεις. Όχι, παιδί, με συγχωρείτε. Α, ναι, πηγαίνει στις ρυθμίσεις. Ρύθμιση του Localize, όπου εδώ βάζεις τα δικά σου στοιχεία. Έτσι ώστε να μεταφέρεις εσύ κάτι, ακόμα και να το δώσεις σε μένα. Γιατί και εγώ ανεβάζω, μέχρι στον κουκουλά ανεβάζω και εγώ από την κομμάτια για να ανεβάσω αρχεία. Λοιπόν, αν μου το στείλεις εμένα, το credit να το πάρεις εσύ, όχι, να πάρει το credit αυτός που ανέβασε την δουλειά, αλλά να την πάρει αυτός που πραγματικά την έφτιαξε. Mm-hmm. Να τα πει αρχεία έχουν τη δυνατότητα να κρατάνε αυτά τα πράγματα. Του είδους πιο πρώτο. Λοιπόν, γράψεις το όνομά σου, γράψεις το email σου, άμα θες εγώ δεν το έχω γράψει. Εδώ έχω την λίστα αλληλογραφίας. Αυτό το όνομα που χρησιμοποιώ εγώ είναι το όνομα το οποίο χρησιμοποιώ και στο SVN Berlios. Εκεί, για να συγχωρήσω. Αλλά μπορούσα να βάλω λίγο. Λοιπόν, τώρα πώς δουλεύει αυτό το πράγμα. Μπορείς να ανοίξεις με το κατέρ και πώς το λέξεις, πώς το λέξεις εκεί. Για να δείτε λίγο αυτά εδώ πέρα τα... πώς μπαίνουν το όνομα και το email και αυτά εδώ πέρα, τα γράφει πάνω από το συντομή του αρχείου. Το οποίο αρχείο εδώ πέρα είναι... Α, δύσκολο. Ναι, σε αυτό το δείχνουμε. Θα το κάνω πάνω. Μιλιστά σπάνω τα οποία εγώ μπαίνω με τα χάζω κάτω του Γιάννη. Δεν το έχω ψάξει και τόσο το τελικά. Λοιπόν, και τώρα, με το page down και page up πηγαίνουμε, επιλέγουμε όπως βλέπετε το ποια λέξη θέλουμε να μεταφράσουμε. Γιατί κάποια, το καλό είναι ότι το καλό είναι όταν δουλεύει με την κοινότητα είναι ότι μπορεί να μεταφράσει αυτό που θες εσύ εύκολα. Εγώ δηλαδή δουλεύω offline με αυτό που μπορεί. Ωραία. Οπότε, όποιες λέξεις ξέρω, κάτι έργο, κάτι τέτοια, τα γράφω, τα δουλεύω offline και μετά τα πηγαίνω στον άλλο τον υπολογιστή που έχω μόνιμα Ιντερνετ. Και είτε τα ανεβάζω έτσι όπως είναι
και το κατεβάζεις εσύ και λες τι υπάρχει να μεταφράσω σε αυτό το αρχείο, αυτές τις λέξεις θα τις μεταφράσω εγώ, είτε πηγαίνω σπίτι μου και τις δουλεύω εγώ όπως θέλω. Δεν είναι κάτι, δηλαδή δεν σε αναγκά, μπορείς ένα αρχείο να το κλείσεις ακόμα και αν είναι μη τελειώσει, μεταφράσεις ό,τι θέλεις. Εντάξει, καλό είναι να το μεταφράσεις ολόκληρο έτσι αυτό να πούμε εδώ πέρα, αλλά αν κάτι σε ζωρίζει υπερβολικά και πιστεύεις ότι δεν μπορείς να το μεταφράσεις, γιατί είναι καλό να αφήσεις κάτι στα αγγλικά παρά να κάνεις μια κακή μετάφραση. Π.χ. στο KDE, εδώ πέρα, έχει ΝΑΡΚ. Το σλίτ λέγεται ΝΑΡΚ. Δηλαδή, εδώ κάποιος πήγε να κάνει μια μετάφραση, σου και καλά, επειδή ήθελε να τελειώσει το αρχείο, έγραψε ΝΑΡΚ, το οποίο είναι τελείως άγγελο. Οπότε, η γνώμη μου είναι, εγώ τουλάχιστον αυτό και το δουλεύω, ότι καλύτερα κάτι άλλο το ξέρει, άσε στα αγγλικά. Στα αγγλικά θα το καταλάβουν όλοι. Γιατί ούτω ή άλλω η πρώτη γλώσσα σου όταν λειτουργεί είναι αγγλικά, έτσι. Το κάνει ελληνικά για να είσαι εσύ πιο εύκολο. Ναι. Λοιπόν, ένα καλό που έχουν αυτού του προγράμματα είναι ότι μπορεί να δουλέψει πολλά διαφορετικά αρχεία. Εγώ πολλά αρχεία μαζεμένα. Δηλαδή, εγώ θα πρέπει ένα φάκελο με αρχεία να τον αρχίσω. Λοιπόν, τα ανοίγω όλα. Αν ξαναλέω το γουρνιά, έχει 21 αρχεία νομίζω. 21 πιο αρχείο. Τα άνοιξα όλα, άρχισα να το δουλεύω. Κάθε φορά που έφτανα στο 100% κάτι, το έσβηνα. Τα έσωσα και το έσβηνα. Και συνέχισα με το επόμενο. Τώρα που φτάσει στα τρία, αυτά τα τρία τα δουλεύω και τα τρία ταυτόχρονα. Δεν πρέπει να τα τελειώσω. Το προηγούμενο όμως δεν μπορούσε να ανοίξει πολλά ταυτόχρονα. Δεν ξέρω. Για να το τσεκάσω λίγο. Στο Gtranslator, στο Localize, δεν έχει εκεί. Μπορείς να το δουλεύεις, απλά θα πρέπει να χτυπάς Alt Tab για να αλλάξεις παράθυρα συνέχεια. Ενώ αυτό εδώ πέρα τα έχει όλα. Ναι, μπορείς να τα ανοίξεις όσα θέλεις. Βασικά αυτά ήταν. Αν θέλετε κάποια ερώτηση. Πρέπει στο OpenSUSE για να δουλέψεις αυτά τα προγράμματα του Gtranslator. Υπάρχει και το Poetic, το οποίο εδώ κάνω παρουσίαση γιατί δεν το ξέρουμε. Δεν το θέμα είναι και τα δύο χρησιμοποιούνται από αρχαία. Ναι, ξέρω. Κάνουν ακριβώς την ίδια δουλειά και τα δύο. Απλά το ένα είναι του GNO και το άλλο είναι του KDE. Το ένα είναι. Αν έχει KDE, είναι προτιμότερο να δουλέψει το Localize. Το Localize είναι ένα τσικ πιο δύσκολο από το Gtranslator, λένε κάποιοι. Εγώ το βρήκα πιο δύσκολο. Βασικά το Gtranslator εγώ το δουλεύω πάρα πολύ λίγο για να βρω πιο δύσκολο το Localize. Δηλαδή πέρασα μια στο Localize. Αυτό όμως είπες ότι κάθεται σε εκτέκτη. Αυτό κάνετε σε KDE, ενώ το Gtranslator κάθεται σε GNO. Αυτό το κάνει για να φορτώσει λιγότερε βιβλιοθήκε. Δηλαδή, αν έχει την γνώμη να βάλει το Localize. Αλλά και πάλι, άμα σε βολεύει, βλέπει τι σε βολεύει. Σαν εργαζόμενο. Μπορεί να βάλει αυτό σε GNO. Ναι. Δεν ξέρω κατά πόσο θα σου δουλέψει σωστά, δεν το έχω δει σε GNO. Να μην σε παρασκευαστεί. Νομίζω ότι δουλεύει σωστά. Νομίζω ότι δεν υπάρχει τέτοια. Για το Gtranslator δουλεύει σίγουρα σε κοινή, γιατί πάρα πολλοί κόσμοι δουλεύει το Gtranslator σε κοινή. Δηλαδή, το Localize με παιδιά που έχω μιλήσει, του αποφεύγουν. Πάντως, δεν έχει κάποιο παράπονο, ας πούμε, σε αυτό το Localize που λένε, γιατί... Όχι, εγώ δεν ήθελα να πιαστώ με τα δύο αρχεία, να μεταφράσω τα δύο αρχεία, μου φαινόταν το Wiki πιο εύκολο, αλλά τελικά, αν κάνεις μια δουλειά σαν δικιά μου που έχεις ελεύθερο χρόνο, ή θα δουλέψεις ή θα δουλεύεις, αυτό είναι πολύ πιο εύκολο για μετάφραση, γιατί έχει πολύ απλές λέξεις, τις οποίες βλέπεις κάθε μέρα και μπορείς να κάνεις δουλειά, δηλαδή είναι ψιλοκαμάλου δουλειά, μεν, αλλά είναι δουλειά που δεν σε κουράζει ιδιαίτερα. Είναι κάτι το οποίο γίνεται σχετικά εύκολο. Βγαίνει. Ναι. Εγώ τέλειωσα το 65% ολόκληρου του webcast σε λίγο από μια εβδομάδα. Βέβαια το υπόλοιπο 35-40 έχουμε εδώ και 3 μήνες που έχουμε παρατήσει. Αλλά αυτό είναι άλλο πακέτο. Αυτό έγινε λόγω άλλων δύο μήνες στην έννοια. Αυτό, κάτω έχει μεταφραστική μνήμη. Το έργο για παράδειγμα, εκεί επειδή εγώ το έχω μεταφράσει, το έχει αναγνωρίσει σαν λέξη σφάλι. Κάποια έχει αναγνωρίσει παράγωγα των λέξεων και κάποια δεν τα έχει αναγνωρίσει καθόλου και τα μεταφράζει όπως να είναι. Επίσης, έχει το έτοιμο, έχει το αμετάφραστο και έχει και άλλη μια κατηγορία. Απαιτείται αναθεώρηση.
εδώ για παράδειγμα, permission containing role, το έχει απαγορεύει το δικαίωμα, το οποίο είναι λάθος. Λοιπόν, οπότε, μέχρι τα πιο πολλά αρχεία, όταν ξεκινάς, όταν ανοίξεις ένα νέο φάκελο, συνήθως, βασικά, είναι καινούργιο, όταν είσαι ο πρώτος που παίρνεις να το μεταφράσεις, στα πιο πολλά σου λέει από τα αναθεώρηση. Το έχουν μεταφράσει αυτοί, αλλά το έχουν μεταφράσει σύμφωνα με κάποια άλλα αρχεία, έχουν κάνει μια μετάφραση να το πει ο Θεός. Πες ότι εγώ παίρνω ένα κομμάτι από εδώ, μπορεί ένα project, δεν θέλω να μεταφράσω αυτό το κομμάτι, θέλω να το κάνω 100%. Από εκεί και πέρα, αυτό μετά βαθμολογείται από σένα που το δεις. Κοιτάξτε, στις πρώτες διαδρομές και σε εμάς, απλά εμείς επειδή είμαστε πολύ λίγα άτομα, γίνεται πολύ πιο άμεσα. Λοιπόν, στις πιο πολλές διαδρομές εσύ μιλάς με κάποιον, σου στέλνει κάποια πιο αρχεία, τα φτιάχνεις, του τα στέλνεις, αυτός τα θεωρεί, τα βλέπει ξανά, και αν έχει κάνει κάποιο λάθος ή το ψηλοδιορθώνει και το ανεβάζει. Αλλά πάλι τη δουλειά που έχει κάνει εσύ, όσο από αυτά που έχει κάνει εσύ και είναι σωστά, το credit το παίρνει εσύ, βέβαια. Γιατί τώρα στο λέω στο λογισμό. Ναι, credit, ναι. Απλά φαίνεται ότι τη δουλειά την έκανε εσύ. Δηλαδή είσαι εκ των εργαζόμενων. Γιατί κοίταξε, άμα ένα πρόγραμμα έχει, ξέρω εγώ, 15 αρχεία και κάνει τα 5, είσαι ένα από τα λάθη του πρόγραμμα. Δηλαδή, όπω και να έχει, έχει κάνει μια άλλη δουλειά, κατάλαβε. Πρέπει να αναγνωρίζεις το λογισμικό το πρόγραμμα που παίρνεις όταν δουλεύεις με κοινότητες, αυτό είναι το κρέμα. Απλά εγώ το άλλο παιδί μου σήμερα φορά αυτό που θα φτιάξω εγώ θα το τελειώσω. Εσύ τουλάχιστον μετά όταν θα σου το δώσω. Ναι, ναι, κανονικά το βλέπεις. Να το τσεκάρεις ρε παιδί μου, να πεις ναι, ξέρεις τι πώς. Ναι, το βλέπει. Κανονικά κάποιος το βλέπει, κάποιος το θεωρεί. Υπάρχει καθένας αν δεν βάζει τη θέση. Απλά σου λέω, επειδή εμείς τώρα το δουλεύουμε είμαστε 3-4 άτομα. Μας με τον Μιχάλη τον Μπουλάκο, είμαστε 4 άτομα ουσιαστικά που δουλεύουμε με αυτά τα αρχεία. Όλοι έχουμε πάνω κάτω, έχουμε τη συνείδηση και έχουμε εμπιστοσύνη ένα στον άλλο. Ξέρουμε ότι αν κάποιο κάνει κάτι, δεν πρόκειται να γράψουμε μια πλακιά. Αν κάτι δεν το ξέρουμε, το αφήνουμε. Και λέμε, ξέρεις τι, Σταθή, αυτό το permission containing role δεν το μετέβασα. Δες αυτό το αρχείο γιατί έχω 3-4 μετάφραση. Και αυτό είναι αυτό που πραγματικά κάναμε προχθές. Δηλαδή, εγώ μετέβασα σχεδόν όλα τα αρχεία, τα έδωσα σωστά γιατί. Είχα ξέρω εγώ στα 7-8 αρχεία είχα πει 100 λέξεις μετάφραση, τα οποία δεν είχα καταφέρει εγώ, δηλαδή δεν μπορούσα να δω μετάφραση η οποία με καθοποιούσε εμένα για να τη δω. Οπότε τα ψάξα έτσι. Αυτό. Κώστα, αυτά τα κατεβάζει με μεταφράσεις κλειδών, ναι, και να τα κατεβάζει κάποιος άλλος, όχι. Αποθήκευση αλλαγής. Δεν ξέρω πώς ακριβώς λέει το περίπτωση, αλλά μπορούμε, όχι, μπορούμε να δουλέψουμε και οι δύο αρχείο. Ναι, αλλά πώς ξέρω εγώ ότι το δουλεύεις εσύ, το δουλεύεις online. Κοίτα, αν δεν είσαι καμιά κοινότητα όπως η Ρωσική που είναι 2.000 κόσμος συμβουλευτής, δεν έχεις τέτοιο δουλειά. Ναι, δεν έχεις τέτοιο δουλειά. Γιατί εμείς τώρα λέμε, για παράδειγμα λέγαμε, Κώστα, κοίταξε, εμείς, εγώ με τον Στάθη θα δουλέψουμε το webcast. Μας είπε, λέμε θα το τελειώσουμε, μας λέει πάρε το LCM. Μετά λέει πάρετε το LCA. Οπότε υπάρχει μια επαφή και υπάρχει και η λίστα των μεταφραστών και όλες οι κοινότητες έχουν μια λίστα μεταφραστών ή έχουν μια λίστα με την οποία βολεύονται να πούνε ότι ξέρετε τι, εγώ θα πάρω αυτά τα αρχεία, θα αρχίσω να μεταφράζω. Αν είναι να πάρετε, πάρετε τα εγώ. Αλλά τυχαίνει να πατήσει ο ένας μας τα αρχεία του. Αλλά αν κατεβάσει ένα αρχείο το οποίο το έχω ανεβάσει, το βλέπεις ότι είναι μεταφραστό. Το άλλο δουλεύει το αυτό να είναι. Το openSUSE και κάποιες άλλες δεν είναι τόσο εξελιγμένες αυτά. Δηλαδή, στη μετάφραση δεν πιστεύω ότι δεν είναι τόσο όσο εξελιγμένη θα πρέπει αυτή η φάση. Αλλά, σου λένε, δεν είναι τόσο. Και από ποιο αρχεία, τι έχει μείνει η μετάφραση, τι χρειάζεται να δουλεύει. Τι έχει μείνει η μετάφραση, στην αρχαία σου λίστα, γιατί μπορεί ο Κώστας να δουλεύει σε κάποια αρχεία. Όχι, είναι πολύ. Έχουμε φτάσει σε ένα καλό επίπεδο, αλλά κοίταξε, αν τα πράγματα πάνε όπως θέλουμε να πάνε, πιστεύω ότι μέχρι να βγει το 12-1 θα έχουμε 100%. Δηλαδή αν έχει το 100% θα είναι 98%. Θα έχουμε φυσικά μια λέξη ότι παραγκαστικά δεν θα έχουμε. Αυτό. Θα δείξεις. Ναι. Αν δεν έχετε ρίπτα για το λόγο. Α, και όταν το κλείνεις το πρόγραμμα, όσα έχεις ανοιχτά δεν τα κρίνει, με το που ανοίξεις το πρόγραμμα, ανοίγει αυτό που έχεις ανοιχτά. Εγώ δηλαδή, δεν σου πει.
Δεν θα αποσχολήσω πολύ, απλά αυτά που λέγαμε ότι βάζουμε τα ονόματά μας μπαίνουν κατευθείαν πάνω στο αρχείο. Αυτοί εδώ πέρα είναι οι δύο οι οποίοι δουλεύουν το αρχείο. Όποιος άλλος το δουλέψει θα μπει ακριβώς από κάτω. Και εδώ πέρα είναι ποιος έκανε την τελευταία αλλαγή. Το email της λίστας που λέμε, όλες οι ρυθμίσεις δηλαδή, που κάναμε στο αρχείο, στο Gtranslator τουλάχιστον εδώ, έχουν μια καταγραφή εδώ πέρα. Και μετά από κάτω, εδώ αρχίζει και μεταφράζεις. Ό,τι. Και πάει στο αρχείο. Είναι απλό TXT, δεν έχει κάποια. Εγώ τελειώσα. Εμείς τελειώσαμε. Ευχαριστούμε πολύ. Αν δεν είχατε κάποια ερώτηση.